Καλησπέρα. Minecraft. Ναι, καλησπέρα. Minecraft. Όπως λέτε, μπήκα κατευθείαν στον κόσμο. Μου φτιάξω κόσμο. Να μην στο χαλάσω, να δείτε την αρχική σελίδα. Οκ, πάμε. Δεν πρόκειται να πω σε κανέναν από αυτούς τους κόσμους, διότι έχουν τυχαία πράγματα και τυχαία πράγματα forever. Ναι, αυτά είναι. Λα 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 λα. Δεν πρόκειται να το βάλω ούτε επιβίωση ούτε σκληρό πυρηνικό. Ήταν απλώς το λόγο ότι βαριέμαι να αναζητάω πράγματα και τέτοια. Είναι λίγο τρομακτικό. Ας βάλουμε ένα seed. Γιατί αν θυμάσαι την τελευταία φορά στο κανάλι Κώστας GT, την άλλη φορά έβαλα ένα τυχαίο seed και μου βγήκε σε σπηλιά, το οποίο μου σκότωσε σκελετός. Ναι, σκελετός forever. Τα σπάει. Έτσι. Λοιπόν, ναι. Πρέπει να θυμηθώ και το seed. Ναι. Οκ. Πάμε λοιπόν. Minecraft. Ναι, δεν το βάζω επιβίωση για το απλώς το λόγο ότι το είπα αυτό, ναι, τέλος πάντων, ότι βαριέμαι να ψάχνω blocks και σχετικά. Τέλος πάντων, άντε καταραμένο, μπες, έχουμε λίγο χρόνο. Ο χρόνος είναι περιορισμένος, ο χρόνος είναι χρήμα. Πατήστε να δείτε τα αποθέματά σας. Ναι, καλά, το παιχνίδι ψήνεται. Ψησμείς. Όχι, η φωτεινότητα είναι καλή. Θέλουμε φως. Φως forever. Λοιπόν, εκεί. Ναι. Μετά από αυτό το βίντεο νομίζω δεν πρόκειται να ξαναπαίξω Minecraft. Έτσι νομίζω. Πρόβατα. Το γίνεται τώρα η πτήση. Σπάτσουμε πολλές φορές στο space, ναι. Μπράβο. Κάνα μια ελεύθερη πτήση, κάτσε που είναι τα πέτρα. Τάχασα. Αν δεν κάνω λάθος, ο βίλος πρέπει να είναι από εκεί. Λάθος. Δεν την κάνω λάθος, θα τραβώ. Το παιχνίδι δεν ψήνεται. Το παιχνίδι σε μένα ποτέ δεν ψήνονταν. Why. Σε το παιχνίδι με μισή. Και εμένα και καμιά και τους αργιάλους. Τώρα, άμα το βάλω survival, πιστεύω θα σκοτωθώ. Όχι, πιστεύω θα σκοτωθώ. Αυτό είναι σίγουρο. Οπότε, ψάξουμε να βρούμε το village. Που κατά πόσα ναι. Που κατά πόσα πιθανότητα δεν πρόκειται να το βρούμε. Νομίζω την άλλη φορά ήταν κατά εκεί που έπαιζα Minecraft.
Γιατί δεν σας έδειξα τον προηγούμενο κόσμο, θα σας πω αμέσως γιατί είχε μπει ο αδερφός μου. Ναι. Και τα έκαψε όλα, έβαλε λίγο παντού. Το βρήκα. Yes! Village, σου έρχομαι. Εντάξει. Λέμε... Δεν παίζει. Ω, ένας σκοριανός λέμε τώρα. Όπα. Εντάξει, συγχωρέστε με γι' αυτό, πρέπει να το κάνω καμιά και τόσα φορές για να μην τρώει κομμάτι. Πρέπει να σηκώσω να φύγω από το village. Γιατί κολλάει περισσότερο. Ναι. Δεν είναι ιδιαίτερα καλό αυτό. Οφείλω να ομολογήσω. Εντάξει, δηλαδή, άκου πως κάνουν οι πόρτες. Δες πως είναι... Μόνο από την ιδέα ότι ήρθες στο village και... Δηλαδή τρελό κόλλημα θες να φύγεις. Μόνο αυτό. Ας πάμε λοιπόν κάπου έξω από το village να χτίσουμε το πρώτο μας σπίτι. Γιατί δεν ψήνουμε πολύ μέσα στο village. Ας δούμε τώρα κάτι για να το χτίσουμε. Τούβλα θα ήταν μια καλή ιδέα, αλλά... Ναι, με τούβλα. Τούβλα forever. Όπως όλα τα σπίτια φυσικά. Όχι, εντάξει, λάκρελα. Ω Θεέ μου. Why lag? Why you do me? Eat. Εντάξει, τέλος πάντων, δεν ξέρω ακριβώς τη λέξη. Τέλος πάντων. Why, what, no. Τι γίνεται εδώ πέρα? Το δικό μου το σπίτι θα είναι το τελευταίο σπίτι. Ακούγεται αυτό το bank, δηλαδή σαν να βάζει διπλό μπλοκ συνέχεια. Οπα. Ναι, καλά, τέλος πάντων. Αυτό το παιχνίδι πλάω με απογοητεύει κάποιες φορές. Ακόμα και απ' έξω από το village τρώει lag. Τρελό lag. Lag forever. Lag σε όλα τα παιχνίδια. Γιούμπι λέγω. Ναι. Και νομίζω ότι μετά αυτά πρέπει να τα καταστρέψω. Γιατί είναι τόσο όμορφα. Λέμε τώρα. Είπα ψέματα. Δεν είναι καθόλου όμορφα. Πρέπει να τα καταστρέψουμε. Το ακούτε έτσι. Να αποφασίσω και πώς θα το κάνω. Ας το στρίψουμε. Ναι. Γιατί. Τρελό lag. Why lag? Why you do me? Το lag κάποιες φορές μου σπάει τόσο πολύ τα νεύρα που με κάνει
Να μην παίζω πια τα παιδιά τα οποία λατρεύω. Π.χ. League of Legends. Εμένα με λαγκάρει τόσο πολύ που έχω να το παίξω σχεδόν 5-6 μήνες. Δηλαδή, λέμε τώρα, πάω να πατήσω στον Master Yi, όπως λέγεται αυτός, και έλα. Ναι, τι έλεγα. Χάω τα πλήκτρα. Έχω και τα λόγια μου. Όχι, αυτό είναι καλό. Τι έλεγα, ναι. Πάω να κάνω την κίνηση του Έρσον Master Yi, ξέρω εγώ, ή σε όποιον άλλο να τυχεί. Άσμις Φόρσον, ξέρω εγώ. Και με βγάζει να κάνω το Q, ας πούμε, ή το ε. Κίνηση και καλά τώρα. Εντάξει, δεν το παράτησα και σε αρκετά μεγάλο level. Σταμάτα να πετάς. Εντάξει, είναι η πρώτη φορά που παίζω Minecraft. Ναι, το ακούω. Αυτή ήταν lag. Ήταν 100% lag. Why lag, why? Εντάξει. Πραγματικά το τελευταίο καιρό το πληκτρολόγιο μου με μισή. Πραγματικά. Τι ώρα είναι? Κάτσε, πού είναι? Χάσαμε. Perfect. Και μου πεις ότι μετά πρέπει να φτιάξω το πάτωμα και θέλει πολύ σκάψιμο, ο Θεέ μου. Αυτό το double block ήταν χρήσιμο. Οφείλω να ομολογήσω. Οκ. Αυτό το παιχνίδι με απογοητεύει κάποιες φορές. Η απόλυτη σιωπή. Και εκεί που δεν μιλάει κανείς, ακούς κανονικά τον υπολογιστή σου να σάει το μοτερά, επειδή έχεις να το καθαρίσεις κάτι χρόνια. Και επειδή τον έχεις υπερτώσει ή κάτι άλλο. Κοίτα τι έγινε εδώ. Εκεί που πάρει το space για να πηδήξει και να βάλει το block, πήδηξε και βάλε το block στην άλλη σειρά. Αυτό το παιχνίδι μου απογοητεύει κάποιες φορές. Όχι τόσο ψηλά. Why? Ω Θεέ μου. Λοιπόν, κοιτάξτε. Όλη την ημέρα έψαχνα στον υπολογιστή το Movie Maker για να κάνω το βίντεο. Και τώρα που το βρήκα έχει πάει 1 η ώρα. Σχεδόν λέγω. Σε κανένα μην το πάει 1.
και όπου να είναι, κατά πόσο πιθανότητα θα τελειώσει το βίντεο. Κατά πόσο πιθανότητα. Μπορεί, ίσως. Άσε μωρέ καμιά ώριτσα ακόμα. Τι πειράζει. Τίποτα μωρέ. Άστο. Δεν υπάρχει απολύτως τίποτα να πειράξει αυτό το βίντεο. Μόνο ότι έχω αρχίσει να νιστάζω. Έχει κάτι χρόνο ανοιχτώνει. Μετά να δω πώς θα βρω τα τόρτσιζ. Όχι. Δεν θέλω πέμπτα έπιας. Και εσείς τώρα περιμένετε να φτιάξω τη σκεπή σαν εκείνο εκεί το σπίτι. Όχι. Δεν πρόκειται. Δεν παίζει να το κάνω. Και... όχι. Όχι, δεν ήταν καλή ιδέα να λύνωστε. Για να σκοτώσω το χωρικό για να πάρω σπίτι του. Τι, όχι μωρέ. Αυτό δεν τα κάνω. Απλώς σκοτώνουμε τους μπάτσους. Που παρεμπιπτόντως είναι ο θείος μου. Μην ξεχάσω αυτά από εδώ, πρέπει να φύγουν γιουμπι γιάγια. Γιαγιά ωραία. Ναι, εντάξει. Γιαγιά ναι, άσχετο τώρα. Όσοι ξέρετε τι είναι αυτός, αυτή, αφήστε κανένα comment. Έχω τώρα ιδέα τι είναι. Ή ποιος είναι. Ναι. Τέλος πάντων. Δεν πειράζει. Λοιπόν, επειδή το Minecraft αποφάσισα να το κάνω walkthrough, από σήμερα δηλαδή. Όχι ότι μου το είπε κάποιος, απλώς έτσι το αποφάσισα. Όποιος δεν του αρέσει στο πίσω σχόλιο, να μην το κάνω walkthrough και να μείνει μόνο αυτό το ιστορικό βίντεο. Τώρα λέμε τώρα τι κάνω άτομα. Λοιπόν, θα κάνω το πάτωμα και πιστεύω θα το ανεβάσω και το παγκέμπλο. Ναι. Γιατί όσοι το κάνουμε πήγε πέρα 25. Οπ. Ενδιαφέρον. Εντάξει, όσοι παίζετε Minecraft και σχετικά και δεν παίζετε δημιουργικό, σας λυπάμαι. Ναι. Στο δημιουργικό κάνεις τι θες, γιούπι. Άμα δεν το τελειώσει ποτέ το παιχνίδι, κάθεσαι έτσι, αναχτός. Βασικά νομίζω ούτε στο survival αυτές τελειώνεις το παιχνίδι. Αλλά τέλος πάντων δεν έχει καμιά σημασία. Ω Θεέ μου, τώρα που τελειώνω το πάω το μαλαγκάρι. Το lag βοήθησε και σε κάτι καλό. Σε ευχαριστούμε lag! Αλλά δεν θα σε ξαναχρειαστούμε. Ωραία, φύγε.
Κακό lag. Ω, μέγα lag του ήχου. Γιατί, why? Γιατί μου το κάνεις αυτό? Σανίδες σημείδας. Δεν κάνεις είναι αυτό? Ούτε εγώ. Εντάξει, δηλαδή είναι βαρετό το να κάνεις πάτωμα. Και γενικά όλο αυτό το σκηνικό το να φτιάξεις σπίτι. Το κάνεις ένα τεράστιο στόμα. Το οποίο και που χτίσεις το πάτωμά σου έρχεται και σε καταπίνει. Καθόλου παραγωγικό. Και δεν αφήνει και σε τίποτα. Οπότε ας συνεχίσουμε το χτισμό. Μέχρι να έρθει το τεράστιο στόμα και να μας φάει. Λέμε τώρα. Εν τω μεταξύ, πριν καμιά 2 ώρες ήτανε. Έφαγα σουβλάκι και μετά καπάκι. Έφαγα και μερέντα. Και μετά ήμουνα μια μισή ώρα στην τουαλέτα. Το παιχνίδι με απογοητεύει. Και το lag του επίσης. Πόση ώρα μου πήρε να χτίσω αυτό το κατάμερο το πάτωμα. Και επιτέλους το κατάφερα. Και μου φαίνεται πολύ άδειο το σπίτι. Τι είπα? Α, ναι. Θα χτίσω το πάτωμα και θα πάω για έμνηση. Θα τρεβάσω και θα πάω για έμνηση βασικά. Ναι. Όχι και φυσικά και έξοδος. Λοιπόν, αυτό δεν ήταν μια ολοκληρωμένα, αλλά τέλος πάντων. Άμα έχετε καμία ιδέα το τι πρέπει να κάνουμε για να γίνει πιο όμορφο το σπίτι μας, αφήστε κανένα comment. Ναι. Καλή συνέχεια. Con los terroristas.
Harlem Shake.